Ο Άρης Θεσσαλονίκης είναι ένας από τους σημαντικότερους αθλητικούς συλλόγους της Ελλάδας. Ιδρύθηκε το 1914 και επιλέχθηκε η 25η Μαρτίου ως ημερομηνία ίδρυσης για να τονιστεί ο ελληνικός χαρακτήρας του σωματείου. Το κυτρινό μαύρο χρώμα παρέπεμπε στη Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Ο Άρης ιδρύθηκε ως ποδοσφαιρικός σύλλογος. Ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος όμως και η μικρασιατική καταστροφή ήταν οι αιτίες που ανάγκασαν την ομάδα να παίξει τον πρώτο επίσημο αγώνα της απέναντι στο Μέγα Αλέξανδρο μόλις τον Μάρτιο του 1923. Την ίδια χρονιά κατακτά το πρώτο πρωτάθλημα Θεσσαλονίκης, ενώ το 1924 κατακτά πάλι το πρωτάθλημα και γίνεται ο πρώτος ελληνικός ποδοσφαιρικός σύλλογος που προσκαλεί ξένη ποδοσφαιρική ομάδα για φιλικό αγώνα την πρωταθλήτρια Νότια Σερβίας Περιστέρ Μοναστηρίου, την οποία νικά με 5-0. Μέχρι το 1959 ο Άρης κατέκτησε 3 πρωταθλήματα Ελλάδος, το 1928, το 1932 και το 1946, νικώντας τους αντίστοιχους πρωταθλητές Αθηνών και Πειραιά. Ο Άρης είναι ένας από τους 12 θεούς του Ολύμπου που πατρίδα του θεωρείται η Θράκη. Είχε όμως και παλάτι στον Όλυμπο. Δεν υπάρχουν πολλοί ναοί στον ελλαδικό χώρο, γιατί ο Άρης ήταν κατά γενική ομολογία αντιπαθής θεός επειδή ήταν ο θεός του πολέμου. Θεά του πολέμου ήταν και η Αθηνά. Υπάρχει ανάμεσά τους όμως μια πολύ βασική διαφορά. Η Αθηνά είναι η θεά του μέτρου, ενώ ο Άρης είναι ο άνομος, ο αιμοσταγής, αυτός που χαίρεται με τη βία και το αίμα, αυτός που χαίρεται με τη βιαιότητα. Ο Όμηρος αντιμετωπίζει στην Ιλιάδα με κάποια απέχθεια, εντός εισαγωγικών θα τολμούσα να πω, τον Άρη. Γι' αυτό εξευτελίζοντας τον Θεό τον παρουσιάζει να τραυματίζεται από το Διομήδη σε μια πολύ χαρακτηριστική σκηνή όπου περιγράφεται ο πόνος που νιώθει ένας θεός. Ο Άρης παντρεύτηκε την Αφροδίτη και το παιδί αυτού του έρωτα, αυτού του γάμου ήταν η αρμονία. Φαίνεται πως επινοήθηκε αυτό από κάποιον ποιητή, γιατί ήταν απαραίτητη στον κόσμο η τάξη και η αρμονία σε αντίθεση με τη βία και τον πόλεμο. Στο μπάσκετ, η φουρνιά των Παπαγεωργίου, Αλεξανδρή, Ανανιάδη, Παραμανίδη, Σπάρταλης, Κόντρα έφτασε στο περίφημο πρωτάθλημα του 1979, ίσως την πιο απρόσμενη κατάκτηση πρωταθλήματος μπάσκετ όλων των εποχών. Με προπονητή τον άπειρο αλλά ενθουσιώδη Γιάννη Ιωαννίδη και με το πνεύμα του πρωταθλητισμού διάχυτο στο σύλλογο, το μπάσκετ του Άρη στεφόταν με τις δάφνες του πρωταθλητή μετά από 49 χρόνια. Το πρωτάθλημα αυτό ήταν σημαδιακό. Η άφιξη του Νίκου Γκάλη, του μεγαλύτερου μπασκετμπολίστα της Ευρώπης, συνδέεται χρονικά με το 1979, ανεκτήμητο πρωτάθλημα, απαρχή αλυσιδωτών επιτυχιών. Η ομάδα μπάσκετ του Άρη, με τους Γκάλη, Γιαννάκη, Σούμποτιτς, Φιλίππου, Λυπηρίδη, Ρωμανίδη, Δοξάκη, υπό την κατοφύγηση του Γιάννη Ιωαννίδη, γράφει ιστορία. Ο Άρης μέσα σε 11 χρόνια, από το 1982 έως το 1993, κατέκτησε 15 τίτλους, 8 πρωταθλήματα, 6 κύπελα, 1 ευρωπαϊκό τίτλο. Συμμετείχε σε 3 συνεχόμενα Final Four, έπαιξε μπάσκετ που καθήλωνε στις κερκίδες και στις τηλεοράσεις όλο τον ελληνικό πληθυσμό, φιλαθλοκημή και συνέβαλε τα μέγιστα ώστε η Εθνική Ελλάδας να κατακτήσει το πανευρωπαϊκό του 1987. Ένα αθλητικό φαινόμενο με κοινωνική διάσταση, μια μόδα διαχρονική και αξεπέραστη. Η ομάδα όλων των Ελλήνων που ανακηρύχθηκε η καλύτερη ομάδα του 20ου αιώνα. Η ομάδα που έφερε το σύγχρονο μπάσκετ στην Ελλάδα. Το παιχνίδι τελειώνει. 98-67, 31 πόντι διαφορά. Είναι κάτι το απίστευτο. Δεν θα μπορούσε να το διανοηθεί και ο πιο φανατικός φίλος του Άρη, κανείς παίκτης του Άρη, ούτε ο προπονητής του. Οι Ιταλοί φεύγουν κατευθείαν για τα αποδυτήρια, ενώ στις εξέδρες γίνονται πρωτοφανή πανηγύρια. Είναι η πιο μεγάλη βραδιά του Άρη, μια από τις πιο μεγάλες βραδιές του ελληνικού μπάσκετ. Μια νίκη με 31 πόντους επί της πρωταθλήτριας Ιταλίας.